Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Πώς η Ελλάδα καταστράφηκε στην κατοχή? Στην ανάλυση που θα κάνουμε αυτή την φορά θα εξετάσουμε την πορεία της Ελλάδος κατά τα έτη της κατοχής, την περίοδο 1941 με 44. Θα δούμε πώς μέσα σε 3 χρόνια η Ελλάδα ήταν αναγκασμένη να ξεκινήσει από το 0 ως κράτος. Η ιστορία μας ξεκινάει τον Απρίλιο του 1941, όταν οι γερμανικές δυνάμεις παρακάμπτουν την γραμμή Μεταξά στην Μακεδονία, ως τα τέλη του μήνα μπαίνουν στην Αθήνα. Το ελληνικό στράτευμα στην Βόρειο Ήπειρο βρίσκεται υπό τον κίνδυνο κυκλώσεως από τις γερμανικές δυνάμεις, αλλά ο αρχιστράτηγος Αλέξανδρος Παπάγος δίνει διαταγή για μάχη μέχρι σε Σχάτων. Όμως, τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα για το στράτευμα. Οι Βρετανοί τελικώς δεν έστειλαν επαρκείς δυνάμεις στην Ελλάδα για να κρατηθεί μέτωπο στην ηπειρωτική χώρα και αποχωρούσαν για την Κρήτη. Υπό τον κίνδυνο λοιπόν ο ελληνικός στρατός των 300.000 περίπου ανδρών να πιαστεί εχμάλωτος και να χρησιμοποιηθεί ως εργατικό δυναμικό στην Γερμανία, αξιωματικοί του στρατού με επικεφαλή στον στρατιωτικό Γεώργιο Τσολάκογλου δεν τηρούν τις διαταγές του Παπάγου και με δική τους πρωτοβουλία υπογράφουν συνθηκολόγηση με τους Γερμανούς. Με τον τρόπο αυτόν η ελληνική πλευρά των στρατιωτικών εξασφάλιζε ότι δεν θα γίνει παράδοση ανεβόρων. Συνάμα, ο Τσολάκογλου συγκεκριμένα δεν ήθελε σε καμία περίπτωση οι Έλληνες να παραδοθούν στους μισητούς Ιταλούς και έτσι προτίμησε τους Γερμανούς. Ποιος ήταν όμως ο Τσολάκογλου? Ο Τσολάκογλου δεν ήταν κάποιος τυχαίος. Γεννημένος το 1886 στην Ρεντίνα Καρδίτσας, ο Τσολάκογλου ήταν απόφοιτος της σχολής υπαξιωματικών το 1912. Ο Τσολάκογλου συνεπώς πολέμησε έπειτα στους Βαλκανικούς πολέμους, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο μέτωπο της Μακεδονίας, στην εκστρατεία στην Ουκρανία και στην Μικρά Ασία, μέχρι τον Σαγκάριο ποταμό. Όταν ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έφτασε στην Ελλάδα, ο Τσολάκογλου ήταν αντιστράτηγος και συμμετείχε στις μάχες στην Βόρειο Ήπειρο, μπαίνοντας με τους άνδρες του στην Κοριτσά. Όντας στην πρώτη γραμμή ως πολύ έμπειρος αξιωματικός, είχε την ευθύνη της άμυνας της Δυτικής Μακεδονίας από την Ιταλική Ιαρινή επίθεση του 1941, η οποία απέτυχε. Όταν όμως τα πράγματα οδηγήθηκαν πια σε αδιέξοδο λόγω των Γερμανών, ο Τσολάκογλου υπέγραψε συνθηκολόγηση. Ο Τσολάκογλου όμως θα προχωρήσει έπειτα ένα βήμα παραπέρα και θα σχηματίσει με συνεργάτες του την πρώτη κατοχική κυβέρνηση, ενώ η νόμιμη ελληνική κυβέρνηση καταφεύγει στην Μέση Ανατολή. Το σκεπτικό του Τσολάκογλου ήταν να πετύχει να τεθεί η Ελλάδα υπό την προστασία των Γερμανών, πρωτίστως πριν έρθουν οι Ιταλοί από την Αλβανία, οι οποίοι σίγουρα θα ζητούσαν την ταπείνωση της χώρας. Επίσης, η κατοχική κυβέρνηση πίστευε φυσικά σε μια τελική νίκη του άξονα στον πόλεμο και η Ελλάδα έπρεπε να επιβιώσει μέσα σε αυτόν τον νέο κόσμο. Επιπροσθέτως, πάντα σύμφωνα με τον κύκλο των συνεργατών του Τσολάκογλου, θα ήταν πιο θεμιτό για την Ελλάδα να έχει μια κυβέρνηση που θα αποτελείται από Έλληνες παρά έναν ξένο επίτροπο. Ο Τσολάκογλου ευθύς αμέσως κατηγορήθηκε από την εξόριστη κυβέρνηση και τους Εγγλέζους ως δοσύλλογος, αλλά ανταπέκρουσε τις κατηγορίες πως δεν γίνεται μια κυβέρνηση που εγκατέλειψε τον λαό της να του ζητάει και από πάνω να πράξει αυτοκτονία. Οι Γερμανοί από πλευράς τους έκαναν μερικές κινήσεις καλής θέλησης για τις πρώτες εβδομάδες της κατοχής, όπως το να διατηρήσουν την φρουρά στον άγνωστο στρατιώτη και τις ελληνικές σημαίες στα δημόσια κτίρια. Με τη σειρά του, ο Τσολάκογλου κατήργησε όλες τις μεταξικές οργανώσεις, εκαθάρισε στελέχη της 4ης Αυγούστου από τον κρατικό μηχανισμό και θέλησε να αποστασιοποιηθεί από το μεταξικό παρελθόν. Αυτό ήταν λογικό εξάλλου, αφού κατά την κατοχή η γερμανική προπαγάνδα στράφηκε κατά των Εγγλέζων, που ονομάστηκαν ως οι μόνοι υπέτειοι για τον πόλεμο κατά της Ελλάδος και κατά του Ιωάννη Μεταξά και του βασιλιά Γεωργίου του Δευτέρου, που ακολούθησαν εχθρική στάση εναντίον της Γερμανίας,
προκαλώντας αυτή τον πόλεμο, σύμφωνα με την γνώμη του Άξονα. Οι Γερμανοί λοιπόν τίμησαν τον ελληνικό στρατό και του αναγνώρισαν ότι τους αμήνθηκε με την μεγαλύτερη γενναιότητα από κάθε άλλον στρατό που αντιμετώπισαν. Γι' αυτόν τον λόγο, ουδής Έλληνας εστάλει αιχμάλωτος στην Γερμανία και επετράπη στους Έλληνες αξιωματικούς να κουβαλούν τιμητικά το ξύφος τους. Παρόλες τις ανακοινώσεις τους όμως ότι έρχονται ως φίλοι, οι Γερμανοί μπαίνουν μέσα σε μια άδεια πρωτεύουσα και ακούνε τον ραδιοφωνικό σταθμό που δίνει το τελευταίο ανακοινωθέν, με το μήνυμα να είναι ξεκάθαρο. Δεν θα είναι ελληνικός, θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο πόλεμος μας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. Ζήτω το έθνος των Ελλήνων. Και το ψυχρότατο καλωσόρισμα του εχθρού συνεχίστηκε με τον Αρχιεπίσκοπο Χρύσανθο να αρνείται να ορκίσει την διορισμένη από Γερμανούς κυβέρνηση. Η κυβέρνηση Τσολάκογλου οπότε καθαιρεί τον Χρύσανθο και βάζει τον Δαμασκηνό στην θέση του. Η περίοδος κατοχής ξεκινάει. Στην χώρα έρχονται 120.000 Γερμανοί στρατιώτες, 140.000 Ιταλοί και 40.000 Βούλγαροι, με την χώρα να μοιράζεται σε ζώνες κατοχής μεταξύ των συμμάχων του Άξονα. Μάλιστα, παρόλο που οι Ιταλοί είχαν περισσότερους άνδρες στην Ελλάδα, ξόδεψαν λιγότερα από ότι οι Γερμανοί για την συντήρησή τους. Η είσοδος των Ιταλών στην Ελλάδα ως τμήμα μονάδων κατοχής έκανε χειρότερη την κατάσταση, καθότι οι Ιταλοί αντέδρασαν στο γεγονός πως οι Έλληνες αξιωματικοί θα κρατούσαν τα σπαθιά τους και απέτησαν να υπογραφεί και μαζί του σύμφωνο από την ελληνική πλευρά. Έτσι, οι Γερμανοί επέβαλαν στον Τσολάκογλου να υπογράψει ξανά και με τους ηττημένους Ιταλούς. Επιπλέον, οι Γερμανοί ήδη ήταν ξεκάθαρο πως δεν ήρθαν να κάνουν γούτσου τον ελληνικό λαό. Αυτό φαινόταν από απλές πράξεις τους, όπως η σπατάλη νερού για να πλένουν τα οχήματά τους, ενώ ο λαός δεν είχε νερό να πιει. Το ψευδονόμισμα που επέβαλαν στην χώρα, που αμέσως υπονομεύθηκε και δεν άξιζε τίποτα, το ότι είχαν πλούσια γεύματα ακόμα και τον τρομερό χειμώνα 1941 με 42, ενώ οι Έλληνες πέθαιναν από την πείνα, και το ότι επίταξαν οχήματα, σπίτια και αγαθά των Ελλήνων. Ας τα κάνουμε όλα οπότε μια σούμα και να τα πάρουμε ένα-ένα. Στον διοικητικό τομέα αρχικά, οι Γερμανοί επίταξαν όλα τα μέσα μεταφοράς, κάνοντας δύσκολη την μεταφορά τροφίμων ανά την χώρα και την επικοινωνία των νήσων με την ηπειρωτική Ελλάδα και τις πόλεις με τα χωριά. Αυτό βέβαια έκανε χειρότερη την κατάσταση των Ελλήνων, διότι με τον διαμοιρασμό της Ελλάδος σε ζώνες κατοχής, η κυκλοφορία αγαθών και ατόμων από τη μία ζώνη στην άλλη απαγορευόταν αυστηρά. Έτσι, για παράδειγμα, τα παιδιά στην Αθήνα πέθαιναν από έλλειψη ζαχάρου, ενώ η ελληνική σταφίδα σάπιζε στις αποθήκες της Πελοποννήσου. Επιπλέον, οι κατοχικές αρχές, οι Γερμανοί και οι Βούλγαροι, απελευθέρωσαν τον Απρίλιο πολλούς κομμουνιστές φυλακισμένους από τον Μεταξά, χάρη στο σύμφωνο μη επιθέσεως που είχε ο Άξονας με τον Στάλιν τότε. Επίσης, οι κατοχικές κυβερνήσεις γνώριζαν για την δράση των μαυραγορητών, δηλαδή εμπόρων που έκαναν κερδοσκοπία, πουλώντας πανάκριβα αγαθά που ήταν σε ζήτηση, αλλά δεν έπραταν τίποτα. Με αυτόν τον τρόπο, οι κατοχικές κυβερνήσεις δεν κατάφεραν να ελέγξουν την μαύρη αγορά και οι δυνάμεις κατοχής, για να αποποιηθούν των ευθυνών τους για την πείνα, έριξαν το φταίξιμο στους μαυραγορείτες, που όμως υπήρχαν με δική τους ανοχή. Αν δεν υπήρχαν τα έξοδα κατοχής και οι δημεύσεις αγαθών από τις ξένες δυνάμεις, η κατάσταση δεν θα οδηγούσε σε λοιμό. Στον οικονομικό τομέα, οι Γερμανοί, προκειμένου να μην κατηγορηθούν ότι κλέβουν τους Έλληνες, εισήγαγαν το λεγόμενο μάρκο κατοχής. Αυτό ήταν ένα εικονικό νόμισμα που όποτε ήθελαν απλά το τύπωναν και το χρησιμοποιούσαν για συναλλαγές, προκαλώντας πληθωρισμό στην ελληνική οικονομία. Έτσι, οι Έλληνες έδιναν τα αγαθά τους που είχαν αξία και έπαιρναν κυριολεκτικά άχρηστα χαρτιά. Το ίδιο έπραξαν και οι Ιταλοί με την Μεσογειακή δραχμή και οι Βούλγαροι με το Λέβα. Αυτή η κατάσταση είχε ως αποτέλεσμα στην αγορά να κυκλοφορούν χαρτονομίσματα 200 δισεκατομμυρίων δραχμών χωρίς όμως αξία. Επίσης, η γεωργική παραγωγή μειώθηκε κατά 60% σε σχέση με τα προπολεμικά ποσοστά, διότι έφορες περιοχές δόθηκαν στη Βουλγαρία, ενώ γίνονταν και επιτάξεις αγαθών από τις δυνάμεις κατοχής για τις δικές τους ανάγκες. Με τη σειρά του, ενώ προπολεμικά το εθνικό εισόδημα ανερχόταν στις 62 δισεκατομμύρια δραχμές, 6 μήνες μόλις μετά την κατάκτηση του 1941 ανερχόταν μόλις στις 21 δισεκατομμύρια δραχμές και το 1942 κατρακύλησε στις 7 δισεκατομμύρια δραχμές. Αυτό σημαίνει πως υπήρχε ανεργία και ο πλούτος της Ελλάδος δεν έπεφτε στα χέρια των Ελλήνων, αλλά του Άξονα.
Επίσης, η Ελλάδα ως κατεχόμενη χώρα υποχρεώθηκε να πληρώνει στον άξονα 1,5 δισεκατομμύρια δραχμές κάθε μήνα ως έξοδα κατοχής. Μάλιστα, τα λεφτά που έδινε η Ελλάδα για την συντήρηση των δυνάμεων κατοχής στην πραγματικότητα ήταν περισσότερα από ό,τι χρειάζονταν. Οι Γερμανοί χρηματοδοτούσαν με ελληνικά λεφτά τις στρατιωτικές τους επιχειρήσεις γενικώς στα Βαλκάνια, στην Μέση Ανατολή και στην Βόρεια Αφρική. Τέλος, στον κοινωνικό τομέα τα πράγματα είναι τρομακτικά για το ελληνικό έθνος. Οι Γερμανοί ήδη από τις πρώτες μέρες έδειξαν το πόσο υπολόγιζαν τη ζωή των Ελλήνων. Μόλις καταλαμβάνουν την Κρήτη, άμεσα κάνουν αντίπεινα στον τοπικό πληθυσμό, επειδή οι άνθρωποι αυτοί αμήνθηκαν τον γερμανικό στρατό. Αυτές ήταν και οι πρώτες ομαδικές εκτελέσεις στην Ευρώπη. Είναι γεγονός πως πριν την κατοχή εκφραζόταν πολύ συχνά συμπάθεια εκ μέρους των Γερμανών για τους Έλληνες και την Ελλάδα, μιας και ο Αδόλφος θεωρούσε την Αθήνα μαζί με τη Ρώμη ως τις ιερές πόλεις της Λευκής Φυλής στην Ευρώπη. Στην φυλετική κατάταξη των Γερμανών, λοιπόν, στο τελευταίο σκαλί της φυλετικής κλίμακας για εξόντωση ήταν οι Σλάβοι, οι Εβραίοι, οι Τσιγκάνοι, οι Αφρικανοί κτλ. Στην ανώτερη φυλετική κλίμακα όμως ήταν όχι απλά γενικά λευκοί Ευρωπαίοι, αλλά συγκεκριμένα μία από τις υποφυλές των Λευκών, η Νορδική του Βορρά, που ως άρια φυλή ήταν προορισμένη να κατακτήσει τον κόσμο και να εξουδετερώσει τις υπόλοιπες κατώτερες φυλές. Οι νότιοι Ευρωπαίοι που κατατάσσονταν στις υποκατηγορίες της Λευκής Φυλής ως Μεσογειακοί βρίσκονταν σε δεύτερη μοίρα, αλλά έχεραν μιας κάποιας εκτίμησης λόγω του πολιτισμού της αρχαιότητας. Όμως, όσο η κατοχή περνούσε και οι Γερμανοί γίνονταν ανεπιθύμητοι, οι Έλληνες απλά ανακατατάχθηκαν ως ένας λαός κράμα φυλών και προϊόν επιμιξίας με Ασιάτες και Τούρκους γειτονές τους. Με βάση τις καταγεγραμμένες εκτελέσεις, ο τιμοκατάλογος εκτελέσεων των δυνάμεων κατοχής για τις απώλειές τους μπορούσε να φτάσει και εκατοντάδες αμάχους ή εχμαλώτους Έλληνες εκτελεσμένους. Για έναν Γερμανό νεκρό ή για μία δολιοφθορά. Με βάση όλα τα παραπάνω, λοιπόν, συνάγουμε πως η κυβέρνηση Τσολάκογλου δεν κατάφερε να αποτρέψει την απόδοση του 70% των ελληνικών εδαφών σε Ιταλούς και Βούλγαρους. Δεν απέτρεψε την πείνα του χειμώνα 1941 με 42 και τα αμέτρητα θύματά της. Τα οικονομικά προβλήματα συνέχιζαν να υπάρχουν και η έλλειψη τροφίμων από τα μαγαζιά έγινε πιο έντονη λόγω και του βρετανικού αποκλεισμού. Έτσι, οι κατοχικές κυβερνήσεις δεν είχαν καμία ιδιαίτερη δικαιοδοσία εν τέλει. Ασχολούνταν κυρίως με γραφειοκρατικές διαδικασίες, ενώ τα σημαντικά ζητήματα του επισιτισμού, του οργανωμένου εγκλήματος και η μαύρη αγορά ελέγχονταν από τον άξονα. Κοινώς, η τραγωδία για το ελληνικό έθνος είχε μόλις αρχίσει. Μην μπορώντας να αντιμετωπίσει την εθνική αντίσταση που άρχισε να σχηματίζεται εντός του 1942, ο Τσολάκογλου εδιώχθη από τους Γερμανούς τον Δεκέμβριο του ίδιου έτους και ο επόμενος κατοχικός πρωθυπουργός, ονόματι Κωνσταντίνος Λογοθετόπουλος, θα πάρει την θέση του. Ούτε αυτός ήταν τυχαίος άνθρωπος. Ο Λογοθετόπουλος, γεννημένος το 1878 στον Ναύπλιο, σπούδασε ιατρική στην Γερμανία και ήταν παντρεμένος με Γερμανίδα. Υπηρέτησε ως γιατρός του ελληνικού στρατού στους Βαλκανικούς πολέμους και αποτελεί τον θεμελιωτή της γυναικολογίας στην Ελλάδα, αφού αυτή ήταν και η ειδίκευσή του. Ως καθηγητής ιατρικής και έπειτα πρίτανης στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών, είχε ισχυρό βιογραφικό. Ο Λογοθετόπουλος ήρθε στην εξουσία με την ελπίδα να αναδιοργανώσει την κατεχόμενη Ελλάδα και να δοθεί λύση στο πρόβλημα της έλλειψης τροφής. Όμως μάταια, η πρωθυπουργία του στιγματίστηκε από τις έντονες διαδηλώσεις κατά της ανακοίνωσής του για εργατική επιστράτευση Ελλήνων με αποστολή τους στην Γερμανία. Το ΕΑΜ διακήρυξε τότε στον λαό να μην υπακούσει στις εντολές των Γερμανών για εργατική επιστράτευση και τον Φεβρουάριο του 1943 διοργανώνεται μαζικό συλλαλητήριο στην Αθήνα κατά της επιστράτευσης, με συγκρούσεις και νεκρούς διαδηλωτές. Ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός ήταν ο μόνος ανώτερος κληρικός σε όλη την Ευρώπη που εμπόδισε να χρησιμοποιήσουν οι Γερμανοί ντόπιους κατοίκους ως δουλεργάτες στη Γερμανία. Ο Δαμασκηνός απείλησε πως θα καλούσε τον κόσμο με κοδωνοκρουσίες σε εξέγερση αν οι Έλληνες άνδρες διατάσσονταν να πάνε στη Γερμανία ως εργάτες. Ο αγώνας για ακύρωση της επιστράτευσης όμως δεν σταμάτησε. Στις 5 Μαρτίου του 1943 γίνεται ξανά μαζική διαδήλωση από το ΕΑΜ κατά της επιστράτευσης και οι Γερμανοί βγάζουν τα τάγκς στους δρόμους για να σταματήσουν τις αντιδράσεις και ρίχνουν με τα μυδράλια στο ψαχνό, με αποτέλεσμα να σκοτώσουν δεκάδες πολίτες. Η πίεση συνεχίστηκε και ανήμερα της εθνικής επετείου και στις 25 Μαρτίου έγινε η
πιο μαχητική διαδήλωση και έτσι λόγω της αντίστασης του λαού η επιστράτευση ακυρώθηκε. Η συνεχώς αυξανόμενη δυναμική της εθνικής αντίστασης και το 1943 και συγκεκριμένα η δυναμική του ΕΑΜ που ελεγχόταν από τους κομμουνιστές έκανε τους Γερμανούς να τρέμουν και να αναζητήσουν έναν πιο ισχυρό άνδρα για πρωθυπουργό. Τον Απρίλιο του 1943 ο Λογοθετόπουλος πάυθηκε από τα καθήκοντά του. Ο τρίτος και τελευταίος καθόλου τυχαίος επίσης άνθρωπος που ανέλαβε κατοχικός πρωθυπουργός ήταν ο Ιωάννης Ράλης. Γεννημένος το 1878 στην Αθήνα, σπούδασε νομικό στην πόλη του και συμπλήρωσε τις σπουδές του στην Γαλλία και την Γερμανία. Στα πολιτικά πράγματα θα μπλεχθεί πρώτη φορά το 1904 όταν με συνεργάτες του, μεταξύ αυτών και ο αξιωματικός Παύλος Μελάς, ίδρυσαν το Ελληνικό Μακεδονικό Κομιτάτο για την διεξαγωγή του Αντάρτικου Αγώνα κατά Βουλγάρων και Τούρκων στη Μακεδονία. Από το 1905 κατεβαίνει στην πολιτική ως βουλευτής και μέχρι το 1936 που η Βουλή διαλύθηκε από τον Ιωάννη Μεταξά, διετελούσε συνεχώς βουλευτής και ταυτόχρονα λάμβανε διάφορες υπουργικές θέσεις στις κυβερνήσεις της εποχής. Ο Ράλης, ως κατοχικός πρωθυπουργός, έχει να αντιμετωπίσει μια ξεκάθαρη κατάσταση στα μέσα του 1943. Οι Γερμανοί θα φύγουν σύντομα και οι κομμουνιστές είναι πολύ πιθανό να μείνουν οι μόνοι ένοπλοι στην χώρα, αφού αρχίζουν να εξοντώνουν όσες οργανώσεις δεν εντάσσονται σε αυτούς κατά τον κατοχικό εμφύλιο. Για να μην συμβεί αυτό όμως, η κυβέρνηση αποφάσισε την επιπλέον συνεργασία με τους Γερμανούς. Τον Ιούνιο του 1943 βγήκε ο νόμος για την ίδρυση των ταγμάτων ασφαλείας με σκοπό την καταπολέμηση του ΕΑΜ Ελλάς. Και ενώ οι αντάρτες αλληλοσφάζονται και τα τάγματα ασφαλείας χτυπιούνται με τον Ελλάς, οι Γερμανοί προσπαθούν να διατηρήσουν την δική τους αρχή στην χώρα. Για τους Γερμανούς δεν υπάρχουν άμαχοι. Από τον Αύγουστο του 1943 οι διαταγές λένε πως τα χωριά όπου κοντά έπεσαν πυροβολισμοί πρέπει να καταστρέφονται και ο αρσενικός πληθυσμός να εκτελείται. Προχωρώντας προς το καλοκαίρι του 1944, οι Γερμανοί ήταν έτοιμοι να φύγουν από τα Βαλκάνια. Φτάνει η μεγάλη ώρα. 12 Οκτωβρίου του 1944. Η Αθήνα είναι ελεύθερη. Στις 18 Οκτωβρίου θα φτάσει στην πρωτεύουσα και η κυβέρνηση υπό τον Παπανδρέου. Το αποτέλεσμα της κατοχής του άξονα στην Ελλάδα τώρα γίνεται ξεκάθαρο. Η μείωση ζώων εργασίας ήταν της τάξης 50 με 60% και των ζώων προς κατανάλωση 50 έως 80%. Επιπλέον, υπήρξε καταστροφή ως και 25% των ελληνικών δασών είτε για καταπολέμηση των ανταρτών είτε για τις ανάγκες των δυνάμεων κατοχής. Συνάμα, υπήρξαν απώλειες 65% σε επιβατικά οχήματα, 60% σε φορτηγά και 80% στα λεωφορεία. Γέφυρες με άνοιγμα 10 μέτρων και άνω καταστράφηκαν, όπως και όλες οι εγκαταστάσεις υδρεύσεως. Επίσης, τα τρένα καταστράφηκαν ως και 93% και τα βαγόνια τους ως και 98%. Τα λιμάνια οι Γερμανοί τα ανατείναξαν φεύγοντας και την διόρυγα της Κορίνθου την γέμισαν με μπάζα και νάρκες. Επιπροσθέτως, η καταστροφή του τηλεφωνικού δικτύου έφτασε το 70%, ενώ η καταστροφή του ελληνικού στόλου το 74% για τα εμπορικά πλοία και το 66% για τα ιστιοφόρα. Το 40% της αγροτικής καλλιεργήσιμης γης αχρηστεύτηκε. Συνάμα, κλάπηκαν αρχαιολογικά ευρήματα και εγκαταστάθηκαν στρατιωτικές μονάδες σε αρχαιολογικούς χώρους, προκαλώντας τους φθορές. Μάλιστα, οι Γερμανοί εγκατέστησαν αντιαεροπορικές πυροβολαρχίες ακόμα και στην Ακρόπολη και χρησιμοποίησαν τον Παρθενώνα ως αφοδευτήριο. Η πλειοψηφία των υποδομών που είχε δημιουργήσει η Ελλάδα τα πρώτα περίπου 100 χρόνια της ως ελεύθερο κράτος είχε καταστραφεί. Έπειτα ήρθε η σειρά των κατοχικών πρωθυπουργών και οι τρεις συνελήφθησαν και έπρεπε να περάσουν από δίκη. Ο Τσολάκογλου αρχικά καταδικάστηκε το 1945 σε θάνατο, αλλά λόγω της στρατιωτικής του προσφοράς προς το έθνος η ποινή του έγινε ισόβια. Έμεινε στην φυλακή μέχρι το 1946, ενώ η όλο και χειρότερη υγεία του τον οδήγησε στο νοσοκομείο, όπου και πέθανε το 1948 πάμφτωχος. Ο Λογοθετόπουλος έφυγε μαζί με τους Γερμανούς το 1944 από την Ελλάδα και συνελήφθη από τους Αμερικανούς στην κεντρική Ευρώπη. Εστάλη στην Ελλάδα για να δικαστεί, καταδικάστηκε σε φυλάκιση το 1946, αλλά το 1951 του δόθηκε χάρη και αφέθηκε ελεύθερος. Πέθανε το 1961 σε πλήρη απαξίωση παρά το επιστημονικό του έργο. Ο Ράλης πέρασε από δίκη, αλλά έχερε της μεγαλύτερης υπερασπίσεως από τους δύο προηγουμένους, διότι δεν κατηγορήθηκε πως σχημάτισε κυβέρνηση από δόλο, αλλά πως όντως για να βοηθήσει την Ελλάδα, ενώ οι Γερμανοί θα έφευγαν. Καταδικάστηκε σε ισόβια το 1945, αλλά το 1946 πέθανε στην φυλακή. Η Ελλάδα τον Οκτώβριο του 1944 μετρούσε 1770 χωριά κατεστραμμένα από τις δυνάμεις κατοχής, 1.200.000 άστεγοι και 1 εκατομμύριο νεκροί
από πείνα και εκτελέσεις. Η Ελλάς έπρεπε να μαζέψει όσες δυνάμεις της απέμειναν και να κοιτάξει προς το μέλλον, αλλά το μόνο που φαινόταν τότε ήταν από μακριά να πλησιάζει ένας σκοτεινός Δεκέμβριος, ο σκοτεινός και μαύρος Δεκέμβριος του 1944.